Ένα ακόμη gaming video και σήμερα θα παίξουμε Roblox, Σερίφη, Σερίφ, εναντίον Murder. Τον σκοτώσαμε. Αυτό παιδιά το βίντεο λίγο θα αργήσει να ανεβεί, ναι, το ξέρω. Δεν φταίω εγώ, απλά δεν είχα πολύ χρόνο και μπορεί το βίντεο να μην ανέβαινε ούτε αλλά είστε όμως τυχεροί που εντάξει, όπως είχα χρόνο. Πού είναι? Όχι, πώς με νίκησε? Ναι. Πώς με σκότωσε? Το παιχνίδι έχει λαγκάρει. Okay. Δεν νομίζω. Όχι. Έλα τώρα, αυτό τώρα δεν μετράει. Πού είναι αυτός τώρα? Να μάθεις. Να μην μπλέξεις μαζί μου. Όχι. Με σκότωσε από τόσο μακριά. Οκ. Απλά έχει παίξει 1-2 γύρους. Οκ. Συνεχίζουμε. Ας πούμε με αυτόν. Για να μισεί δύο μπρο. Πάμε εδώ. Εδώ. Γιατί πάλι σε αυτό το μέρος? Ναι, είχαμε. Αχα! Ναι. Πού είναι? Έχει... Φοβήθηκα μόνος μου με το όπλο. Δεν το πιστεύω. Ωραία, πάμε. Παιδί να έρθει. Άνατος. Μη μου κοιτάς εμένα μαχαίρι. Περίμενε, τι? Είναι πολύ καλή αυτή. Καλά, εγώ δεν αυτό που παίζω δεύτερη φορά το παιχνίδι. Πώς μου πετάς το μαχαίρι? Παίρνουμε τώρα κυνηγητό. Δηλαδή αυτός τώρα... Ωραία. Κοίτα εδώ. Τόσο δυνατός. Ώστε έτσι. Τώρα δεν να το νικήσουμε. Γιατί αλλιώς θα πάει και τρία.
ήταν αυτό? Συγγνώμη, είχε πάει από πίσω μου. Αυτό το μάθα σήμερα στην ιστορία. Μισό λεπτάκι. Έτσι γίνει και στο πόδι μου να πάει από πίσω. Όχι, θα πέσω κι εγώ έτσι όμως. Α, υπέροχα. Υπέροχα. Φύγει, όχι. Έλα. Αστιεύεσαι. Ναι. Οκ. Να παίξουμε άλλο ένα γύρο. Εγώ θα μπω μαζί του. Έλα μπες. Μπες μαζί του ένας. 2v2 τώρα. Οι άλλοι ψάχνουν εκεί πέρα τώρα, λένε πού να μπούμε ρε παιδιά, πού να μπούμε. Πάμε. Όχι, 2v1 δεν θα είναι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε μπρο, πάμε. Όχι, όχι, όχι εκεί που παίζουμε και πριν. Please, όχι. Όχι εκεί. Ωραία. Όχι. Εντάξει, αυτός μπορεί να το σκότωσε αυτός. Α, το σκότωσε αυτός. Εντάξει. 1-0. Μη μ' αφήνεις μόνο μου. Πρώτη φορά. Παίζω για δεύτερη φορά αυτό το παιχνίδι. Δεν φταίω εγώ. Αναρωτήμαι πριν παίξεις το μαχαίρι, παιδιά. Δεν γίνεται αυτό. Το έκανε. Το μαχαίρι. Ναι, σου έχουν στήσει παγίδα. Όχι, δεν έχουν παγιδέψει, αστιεύεστε. Δεν έχουν παγιδέψει. Εντάξει. Καλά, χειρότερα δεν γίνεται. Κάτσε τώρα να σου δείξουμε και δεν τρώμε πιστόλια. Όχι εμένα, μπρο, όχι. Αστιεύεσαι τώρα. Ρε πλάκια μου κάνει τώρα το παιχνίδι. Στο τέλος θα μου πει θα γίνει κανένα bug. Όπως σήμερα που μπήκε δωρεάν ο Μίκο, έτσι θα γίνει και ένα bug τέτοιο. Και στο παιχνίδι στο τέλος θα λέει κλίξει. Ναι. Αχ, παιδιά, δεν μπορώ να πάρω, βασικά έχω σκοτώσει. Μπρο, μην είναι τώρα Χριστός, έλα. Μπράβο, το σκότωσα με το μαχαίρι. Ωραία. Πιο κάνω στο μαχαίρι. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε. Γιατί έχει πάρει αυτό μια βαλίτσα. Συγγνώμη, θα πετάμε τώρα και βαλίτσες στο μαχαίρι. Τι είναι αυτός. Το μαχαίρι είναι ο πιο άχρηστος σε αυτό το παιχνίδι. Δεν έχει συνέβη σε τίποτα. Έχω αυτό το βίντεο και bye.